Ο Δήμαν λοιπόν, μετά από πολύ ωραίο ταξίδι, κατάφερε να φτάσει στην Κεσαρία. Απομακρυσμένη από την πόλη της Μπανανούπολης, διψασμένος και ταλαιπωρημένος, ο Δήμαν κατάφερε τελικά να φτάσει στη χώρα του Άγιου Βασίλη, δίπλα ακριβώς από τον πύργο της Κεσαρίας, ο οποίος υψώνεται και φοβερίζει τους πάντες. Ο Δήμαν ήρθε με μοναδικό στόχο να πάρει εκδίκηση για την οικογένεια που χάθηκε. Παρ' όλα αυτά, θα μπορέσει να κερδίσει τον Άγιο Βασίλη? Μα μια φιγούρα φαίνεται στο βάθος. Λες να είναι αυτός? Λες να είναι ο φρικτός Άγιος Βασίλης? Άγιο Βασίλη, ήρθα να πάρω εκδίκηση για την οικογένεια που άδικα σκότωσες. Δεν ήταν άδικο. Έπρεπε να πεθάνει. Ο θάνατος είναι αδικία. Δεν μπορεί να τους κρίνεις μόνο εσύ. Ποιος άλλος? Όλοι. Επίθεση! Δήμαν, είσαι περικυκλωμένος, παραδώσου τώρα. Τα βάζεις μαζί μας. Δεν υπάρχει να παραδοθώ ποτέ στις τρομοκράτες. Ο Δήμαν βρέθηκε σε πολύ δύσκολη θέση, αλλά η ψυχή του Πάντοτε. είναι πάντοτε το ίδιο δυνατή. Σκοτώσε τον άχρηστη. Και τώρα έμεινε μόνο ο Άγιος Βασίλης, ώρα να πληρώσει για τα εγκλήματά του. Σε μια μάχη μέχρι σε σχάτων, ο Δήμαν θα δώσει τη χαριστική βολή και θα σκοτώσει τον Άγιο Βασίλη. Και ο Άγιος Βασίλης έπεσε νεκρός. Ο Δήμαν κατάφερε να μας σώσει όλους, σκορπώντας το πτώμα του Άγιο Βασίλη και στα αίματα της Κεσαρίας, τα χώματα αυτής της ματωμένης χώρας. Ο Δήμαν έχει κάτι να μας πει. Όποτε θα υπάρχει κακό, όποτε δεν θα ισχύει η δημοκρατία, εκεί θα είμαι για να τους νικήσω και να τους σκοτώσω όλους! Δήμαν! Έτσι για ακόμη μια φορά όλοι σώθηκαν χάρη στον υπερήρωα Δήμαν. Η πόλη μπορεί να κοιμάται πλέον. Είμαι κακός! so hot. You gotta let me in before the sun comes.